Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα δείξουμε την άσκηση που σας είχα αναφέρει σε προηγούμενο βίντεο, η οποία βοηθάει στο να βελτιώσουμε τα ανοίγματα στα δάκτυλα και να μπορούμε να καλύψουμε μεγαλύτερες αποστάσεις. Αν θυμάστε, την προηγούμενη άσκηση είχαμε βάλει τα δάχτυλά μας κάπως έτσι. Τέταρτο δάχτυλο στο πέμπτο τάστο, τρίτο δάχτυλο στο τέταρτο τάστο της πρώτης χορδής φυσικά, δεύτερο δάχτυλο στο τρίτο τάστο και πρώτο δάχτυλο στο πρώτο τάστο. Τώρα λοιπόν θα το κάνουμε πιο δύσκολο ακόμη. Θα πάρουμε το τρίτο δάχτυλο και θα το πάμε στο πέμπτο τάστο και θα βάλουμε και το τέταρτο δάχτυλο στο έκτο τάστο. Βέβαια είναι λίγο δύσκολο, θα μεταφέρουμε λίγο το χέρι μας, θα κλέψουμε λίγο, αλλά θα την καταφέρουμε την άσκηση. Πάμε να τη δούμε την άσκηση πώς θα γίνει. Ξεκινάμε με την πένα κάτω πάνω και τονίζουμε στο τέταρτο δάχτυλο, στην πρώτη νότα δηλαδή. Και γυρίζουμε. Αυτή είναι η ασκησούλα. Θα μας βοηθήσει πάρα πολύ. Μπορείτε να κάνετε και την απλή μορφή χωρίς να μεταφέρεστε από χορδή σε χορδή, δηλαδή αυτήν. Ή μετά, εάν καταφέρετε και κάνετε τη μεταφορά στις χορδές και σας φαίνεται εύκολο και το έχετε αναπτύξει αρκετά, μπορείτε να κάνετε και τις εναλλακτικές μορφές της άσκησης. Εγώ θα το λέω πάντα ότι είναι καλό ό,τι άσκηση κάνουμε να μπορούμε να την κάνουμε με τον τενισμό και στα 4 δάχτυλα, δηλαδή να κάνουμε τον τενισμό στο τρίτο δάχτυλο αυτή τη φορά, όπως έδειξα και στην προηγούμενη άσκηση. Δηλαδή κάτω πάνω επένα και θα τονίσουμε στην πάνω. Και πάνω. Και αντίστοιχα θα κάνουμε το ίδιο πράγμα και για το δεύτερο δάχτυλο και για το πρώτο δάχτυλο. Αυτό. Και αντίστοιχα στο πρώτο δάχτυλο. Ελπίζω να σας αρέσει αυτή η άσκηση. Είναι λίγο επίπονη, θα πονέσουν τα χέρια μας ειδικά αν είμαστε αρχάριοι και θα πονέσουν πολύ. Δηλαδή μπορεί να πονέσουμε και εδώ. Θέλει λίγο υπομονή. Ειδικά στην αρχή, προσοχή, μην έχουμε τραυματισμούς και πριν να εκτελέσουμε τέτοιες ασκήσεις θέλει ζέσταμα, δηλαδή μικρές αποστάσεις, χαλαρό παίξιμο, να κάνουμε ζέσταμα, μην τραυματιστούμε και πάντα θα προσπαθούμε να κάνουμε και διατάσεις για να ξεκουράσουμε το χέρι μας μεταξύ των σετ. Δηλαδή θα πρέπει αυτό το πράγμα να γίνεται για 20 με 40 δευτερόλεπτα, στην αρχή δεν θα μπορείτε γιατί θα σας πονάει το χέρι, αλλά στην πορεία θα πρέπει να το ξεκουράζουμε και λίγο το χέρι γιατί πονάει. Αυτά από μένα σχετικά με τις ασκήσεις βελτίωσης ανοιγμάτων. Να είστε καλά, αν σας αρέσουν τα βίντεο μου κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.